Αυτός ο ήχος είναι από τα πιο παρεξηγημένα πράγματα στην αεροπορία. Έχετε αναρωτηθεί πραγματικά τι συμβαίνει όταν σας καλεί η φύση, επισκέπτεστε το μπάνιο και πατάτε το κουμπί από το καζανάκι στα 39.000 πόδια? Υπάρχει περίπτωση να πέφτουν δώρα από τον ουρανό σε κεφάλια ανυποψίας των ανθρώπων που ηλιοθεραπεύονται? Σήμερα θα λύσουμε έναν από τους πιο μεγάλους μύθους της αεροπορίας και θα δούμε πώς ένα απλό σύστημα καινού κάνει όλη τη βρώμικη δουλειά. Πώς λειτουργεί λοιπόν στην πραγματικότητα η τουαλέτα ενός αεροπλάνου? Και η απάντηση είναι αριστουργηματικά απλή. Το σύστημα δεν χρησιμοποιεί καζανάκι, δεν χρησιμοποιεί τόνους νερού, χρησιμοποιεί κάτι που έχουμε άφθονο στα 39.000 πόδια. Τη διαφορά πίεσης. Σκέψου το ως εξής. Στα 39.000 πόδια, η καμπίνα του αεροπλάνου είναι τεχνητά συμπιεσμένη και είναι σαν να βρίσκεσαι σε ένα βουνό με ύψος 8.000 πόδια. Αναπνέεις κανονικά. Έξω όμως η πίεση είναι εξαιρετικά χαμηλή, σχεδόν κενό, και η δεξαμενή αποβλήτων που βρίσκεται στα έγκατα του αεροπλάνου είναι συνδεδεμένη με ένα σωλήνα εξαέρωσης που επικοινωνεί με την εξωτερική ατμόσφαιρα, που σημαίνει ότι μέσα στη δεξαμενή επικρατεί η ίδια χαμηλή πίεση του έξω κόσμου. Μόλις τελειώσεις με ό,τι έκανες και πατήσεις το κουμπί, η βαλβίδα της λεκάνης ανοίγει για κάποια δευτερόλεπτα. Ο αέρας της καμπίνας, που βρίσκεται σε μεγαλύτερη πίεση σχετικά με την εξωτερική ατμόσφαιρα, ορμά ακαριέα προς τη δεξαμενή για να εξορροπήσει. Ακριβώς όπως ο αέρας βγαίνει με δύναμη αν τρυπήσουμε ένα μπαλόνι. Και αυτή η ορμή παρασύρει τα πάντα μαζί της με ταχύτητα πάνω από 200 χιλιόμετρα την ώρα μέσα στους σωλήνες του αεροπλάνου. Κάθε φορά που πατάς εκείνο το κουμπί, δημιουργείς μια στιγμιαία ελεγχόμενη τρυπούλα στο αεροπλάνο. Μια απειροελάχιστη αποσυμπίεση. Το αεροπλάνο το αντέχει τέλεια. Έχει σχεδιαστεί γι' αυτό. Αλλά τεχνικά, ναι, κάνουμε μια τρύπα στο αεροπλάνο. Μέσα στη δεξαμενή, ένας ειδικός διαχωριστής κάνει και αυτό σωστά τη δουλειά του. Τα υγρά και τα στερεά πέφτουν στον πάτο, ενώ ο αέρας συνεχίζει προς την έξοδο. Και πριν βγει έξω, περνά από ειδικά φίλτρα. Γι' αυτό δεν μυρίζει τίποτα δίπλα στο αεροπλάνο, ακόμη και όταν είναι παρκαρισμένο στο έδαφος. Και τι γίνεται όταν το αεροπλάνο κατεβαίνει? Κάτω από τα 16.000 πόδια περίπου, η διαφορά πίεσης ανάμεσα στο εσωτερικό της καμπίνας και στην εξωτερική ατμόσφαιρα μικραίνει τόσο που δεν αρκεί πια για να ρουφήξει τα λίμματα. Τότε ενεργοποιείται αυτόματα μια ηλεκτρική αντλία κενού που δημιουργεί τεχνητά το κενό. Το σύστημα είναι αχόρταγο, διψασμένο και δεν κοιμάται ποτέ. Και όλη αυτή η διαδικασία χρησιμοποιεί μόλις 200 ml νερού περίπου αναφορά. Ένα μικρό ποτήρι, έναντι των 6 με 9 λίτρων μιας τυπικής τουαλέτας ενός σπιτιού. Σε ένα αεροπλάνο 300 επιβατών σε 10ωρη πτήση, αυτό μεταφράζεται σε εκατοντάδες κιλά λιγότερο βάρος και χιλιάδες ευρώ λιγότερα σε καύσιμα. Όλα αυτά καταλήγουν σε μια τεράστια ερμητικά κλειστή δεξαμενή λοιπόν στο πίσω μέρος της ατράκτου του αεροπλάνου, η οποία ανάλογα με το αεροπλάνο μπορεί να χωράει από περίπου 200 έως 600 λίτρα. Και όχι, ο πιλότος δεν έχει κανένα κουμπί στο πιλωτήριο για να αδειάσει το περιεχόμενο στον αέρα. Η δεξαμενή μπορεί να ανοίξει μόνο από έξω, μόνο όταν το αεροπλάνο έχει προσγειωθεί και μόνο από εξουσιοδοτημένο προσωπικό. Τότε λοιπόν εμφανίζεται ο ήρωας της ιστορίας. Ένα εξειδικευμένο φορτηγό που συνδέει ένα σωλήνα σε ειδική βαλβίδα στο πλάι του αεροπλάνου, συνήθως κρυμμένη κάτω από ένα μικρό καπάκι όπου οι επιβάτες δεν την παρατηρούν ποτέ, και αδειάζει τη δεξαμενή σε λίγα μόλις λεπτά. Το περιεχόμενο οδηγείται στο δίκτυο αποχέτευσης του αεροδρομίου και από εκεί στη μονάδα επεξεργασίας λιμάτων, ακριβώς όπως οποιοδήποτε άλλη πόλη. Είμαι ο Κωστής. Αν αυτό το βίντεο σου άρεσε και σήμερα έμαθες ότι τα μαργαριτάρια που αφήνεις στο αεροπλάνο θα μπορούσαν να νικήσουν στη Φόρμουλα 1, δώσε ένα like, κάνε εγγραφή αν θες και γράψε μου στα σχόλια πού πίστευες μέχρι τώρα ότι πήγαινε όλη αυτή η υπτάμενη προσπάθειά σου μετά το πάτημα του κουμπιού.